Γεια σας φίλοι μου, τι κάνετε, πώς είστε? Πάμε να ακούσουμε ένα όμορφο τραγούδι, σας το αφιερώνω. Καλή σας ακρόαση. Όποιος δεν γράφει στον κανάλι, κάνει μια εγγραφή. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας φίλοι μου, τι κάνετε, πώς είστε? Πάμε να ακούσουμε ένα όμορφο τραγούδι σε πρώτη εκτέλεση Κώστας Καραπναματίδης. Καλή σας ακρόαση. Όποιος γράφει στον κανάλι, κάνει μια εγγραφή.